Φοβερή. Θα μας ακούσει. Ελπίζουμε και μια μέρα να έρθεις να σε πάρουμε και μια συνέντευξη. Και εγώ το ελπίζω. Να τονίσουμε, παιδιά, πως η Νεφέλη είναι στο πρόγραμμα με το Safer Internet. Ναι, της κυρίας Μυρωτοσοφίας. Θα είναι και αυτή στην εκδρομή Νεφέλη, μαζί δηλαδή, ξέρεις, θα μας ακούς κάθε Πέμπτη. Κάθε Πέμπτη, 6 με 7. Θα τα κυρώσεις όλα για μας, Εννοείται. Να σε έχουμε ένα σίγουρο ακροατή, έτσι. Βέβαια. Λοιπόν, Νεφέλη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε. Καλό απόγευμα. Λοιπόν, τι λέγαμε, πού είχαμε μείνει? Για το φόρουμ, ναι. Για το νομίζω φόρουμ. αυτά. Ωραία, τέλειωσε η Αυτά Κορνηλία. νομίζω. Πάμε να... Μήπως να περνάγαμε στις ταινίες που έχουμε να προτείνουμε? Πάμε πρώτα να ακούσουμε ένα τραγούδι, ένα τελευταίο τραγούδι. Πάμε ένα τραγουδάκι. Θα έρθουμε εδώ πέρα με τον Νικόλα να μας πει για τις ταινίες. Επιστρέψαμε λοιπόν κοντά σας. Ακούσαμε το τραγούδι Dust in the Wind των Kansas. Πολύ ωραίο τραγούδι. Γιώργο? Θα συμφωνήσω πάρα πολύ με την Κατερίνα. Ναι, είναι πολύ Αυτά ωραίο ήθελα να τραγούδι, όντως. Και στίχος με νόημα να σημειώσουμε. Όντως, ναι. Λοιπόν, εγώ θέλω να δώσω Να περάσουμε στις ταινίες. Όχι, μισό λεπτό, έχουμε κάτι να μηνύματα. κάνω μια μικρή επέμβαση. Θέλω να δώσω χαιρετίσματα στην αδερφή μου, στην πανέμορφη αδερφή μου και στο μικρό μου τον Υψάκη το Ζήση που μας ακούνε τώρα. Και επίσης χαιρετίσματα στους συγγενείς, έτσι. Ναι. Έχουμε ακόμα ένα μηνυματάκι Λοιπόν, από τη φίλη μας την Ελισάβετ. Λοιπόν, λέει συγχαρητήρια. Πολύ ενδιαφέρον θέματα, ειδικά για παιδιά της ηλικίας μας. Συνεχίστε έτσι αυτή την υπέροχη εκπομπή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ελισάβετ. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ελισάβετ. Λοιπόν, Νικόλα, θα μας πεις τις ταινίες. Ναι, ας περάσουμε στις ταινίες. Είναι κάθε φορά θα κάνουμε τις προτάσεις ταινιών ή βιβλίων αντίστοιχα. Πιστεύουμε ότι είναι καλά να υπάρχουν ταινίες και βιβλία συνδεδεμένα με τα δικαιώματα του παιδιού. Φυσικά, ναι. Πιστεύω θα έχετε δει το «Η ζωή είναι ωραία», έτσι. Ναι, πολύ ωραία ταινία. Μια πολύ ωραία ταινία. Συγκινητική. Και το τραγούδι είναι πολύ ωραίο. Διάβασα, είναι διαβάσω πολύ μερικά πράγματα, ωραία παιδιά, ταινία. ναι. Για διάβασα να ακούσω. Η ζωή είναι ωραία, λοιπόν. Ήρωας της ταινίας είναι ο Γκουίντο, ένας χαριτωμένος άνθρωπος με παιδική αθωότητα. Ρομπέρτο Μπενίνι τον παίζει, μου φαίνεται. Ναι, αυτός είναι. Είναι το 1939 και έχει έρθει στο Αρέτσο, όπου με κέφι και χιούμορ αναζητεί την τύχη του και τον έρωτα, αδιαφορώντας για τον αυξανόμενο αντισημιτισμό και φασισμό που τον περιβάλλει. Νικόλα, μισό λεπτό λίγο να σε διακόψω, γιατί έχουμε στην τηλεφωνική μας εκπομπή τον διευθυντή μας. Αλήθεια! Κύριε Φαρφούρη, μας ακούτε? Γεια σας. Γεια σας κύριε Φαρφούρη και ευχαριστούμε που τηλεφωνήσατε. Παιδιά μου, θέλω να σας συγχαρώ για αυτή την όμορφη εκπομπή που κάνετε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να σας ευχηθώ ό,τι καλύτερο και να ευχηθούμε η ομάδα σας να μεγαλώσει και να έχετε πάντα τέτοιου είδους δραστηριότητες με σοβαρό περιεχόμενο και να σας καμαρώνουμε πάντα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα Να πολύ. είστε καλά, γεια σας. Ευχαριστούμε, γεια σας. Από το παιδιά, είναι πολύ σημαντικό να μας Και στηρίζουν. πολύ συγκινητικό έτσι. Περιμέναμε. Πολύ όμως, Αλήθεια δεν το παιδιά. περίμενα, ναι. Να είμαι ειλικρινής, δεν το περίμενα. Ναι. Ούτε και εγώ. Πού είχαμε μείνει στην ταινία, ρε παιδιά. Έχεις, Νικόλα. Λοιπόν, ο Γκουίντο λοιπόν και η Ντόρα έχουν παντρευτεί και έχουν ένα γιο. Όμως οι προκαταλήψεις που κάποτε ο Γκουίντο αγνοούσε έχουν γίνει τώρα φιλετικοί νόμοι, τους οποίους πρέπει να αντιμετωπίσει. Πάντως ο Γκουίντο είναι αποφασισμένος να προστατέψει το γιο του από τη βάρβαρη πραγματικότητα της ζωής τους. Η απόφαση αυτή γίνεται θέμα ζωής και θανάτου, όταν ο Γκουίντο και ο γιος του στέλνονται σε στρατόπεδο συγκέντρωσης. Η Ντόρα επιβιβάζεται και εκείνη στο ίδιο τρένο και τώρα ο Γκουίντο θα πρέπει να εκμεταλλευτεί στο έπακρο τη φαντασία και το κουράγιο του για να σώσει αυτούς που αγαπά. Για πρώτη φορά στην ιστορία του κινηματογράφου ένα τόσο βαρύ θέμα όπως το ολοκαύτωμα κινηματογραφείται σε μια πικρή κομμεντή που ισορροπεί επιδέξει ανάμεσα στο γέλιο και στο δάκρυ, το τραγικό και το κωμικό, την βαβαρότητα και την αθωότητα. Το La Vita è Bella είναι ένας ύμνος στο θαύμα της ζωής, στην ειρήνη, στον αγώνα του ανθρώπου για επιβίωση και συνάμα ένας υπέροχος σαρκαστικός κλεβασμός στη ζωφερότητα και τη σκοτεινιά του θανάτου. Παιδιά, όταν την είχα δει αυτή την ταινία, πραγματικά την είχα δει και μόνη μου και έκλαιγα μόνη μου. Δεν έχω κλάψει πιο Μου την πολύ. είχαν προτείνει, θυμάμαι, στο δημοτικό ακόμα και την είχα δει, είχα ρίξει τόσο κλάμα. Ναι, παιδιά. Λοιπόν, να σε ευχαριστήσουμε πολύ τον Νικόλα Καρακίτσιο Γιάντσιο.
Επίσης να ευχαριστήσουμε την Κορνηλία, την Κατερίνα, την Ευαγγελία, τον Αστέρη, τον Γιώργο, τον άλλο τον Γιώργο τον Τζερτεκίδη και την Κατερίνα την Τζανή. Επίσης και τον Κώστα τον Κατονίδη. Που έφυγε, είχε κάθε Που είχε μπάσκετ. Προτίμησε το μπάσκετ από εμάς. Δεν είναι έτσι, πέρα από την πλάκα. Ωραία, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για το χρόνο σας. Ελπίζουμε να είχατε μια δημιουργική ώρα. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη Πέμπτη στις 6. Γιατί και εμείς έχουμε φωνή. Λοιπόν, γεια σας. Γεια σας. Καλό απόγευμα. Τα λέμε την άλλη Πέμπτη. Γεια σας.